ένα πολύ ενδιαφέρον, είναι γνώση και όχι σεμινάριο, γιατί έχουμε και το κομμάτι της επικοινωνίας μετά και τη σύνδεση με τους ψυχοπομπούς μας. Λοιπόν, είναι ένα σεμινάριο γνώσης αυτό, που αφορά τη σύνδεσή μας με τους ψυχοπομπούς μας. Οι ψυχοπομποί μπορούμε να τους πούμε ότι είναι και οι οδηγοί ψυχών. Όπως και στην αρχαία Ελλάδα πίστευαν ότι έρχεται κάποιος οδηγός με μία βάρκα, παίρνει τις ψυχές και τις πάει στο πεδίο που τους αρμόζει. Είναι κάτι τέτοιο, αλλά εμείς τους γνωρίζουμε σαν ψυχοπομπούς. Δεν αναλαμβάνουν μόνοι τους να σώσουν κάποιες ψυχές, εφόσον τους ζητηθεί, είτε από μας, είτε από τις ίδιες ψυχές. Αυτός είναι ένας κανόνας. Λοιπόν, παλιά κάναμε ολόκληρη ερωτελεστία μοίησης με τους ψυχοπομπούς, οι παλιοί το θυμούνται αυτό, με κώδικα, με σειρά, ερχόντουσαν ας πούμε εκτός από τους ψυχοπομπούς, ερχόντουσαν και κάποιοι αρχάγγελοι, καθαριστές, κάναμε ένα είδος θεραπευτικού. Εντάξει, είχαμε εκπαιδευτεί σε αυτό, αλλά τώρα χρειάζεται μια πιο απλή άμεση σύνδεση με τους ψυχοπομπούς, γιατί ζούμε σε μια εποχή που καθημερινά φεύγουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Μα πάρα πολλοί. Δηλαδή, μπορεί να μην βγαίνουν στις τηλεοράσεις να το πούνε, ξέρετε σήμερα πέθαναν από καρδιά 300 άτομα. Αλλά εγώ τουλάχιστον εδώ που μένω, ακούω συνεχώς νοσοκομιακά, κακό, γίνεται χαμός, ακούω, πεθαίνουν άνθρωποι. Μία 50 ετών πέθανε από πώς το λένε, αυτό που παθαίνουν και τα μικρά παιδιά, πολιομελίτιδα. Το ακούτε, πολιομελίτιδα, τέλος πάντων, ναι, διάφορες ασθένειες. Λοιπόν, οπότε είναι πάρα πολύ απαραίτητο να γνωρίζουμε και να καλούμε τους ψυχοπομπούς μας για να βοηθήσουν ανθρώπους που φεύγουν είτε ατομικά είτε ομαδικά από αυτή τη ζωή. Είναι πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια. Εγώ το νιώθω σαν μια μεγάλη αποστολή που μπορούμε να έχουμε, τουλάχιστον εμείς που γνωρίζουμε 5 πραγματάκια περισσότερο και για τους ψυχοπομπούς αλλά και τις ψυχές, να μπορούμε να τους επικαλεστούμε είτε να βοηθήσουν να απελευθερώσουν κάποια ψυχή που βασανίζεται, χωρίς να ζητάμε ναι πάρτε τη για να ησυχάσουμε, όχι έτσι, αλλά να ζητάμε να γίνει το καλύτερο και να απελευθερωθεί με τον καλύτερο τρόπο. Υπάρχουν δηλαδή άνθρωποι, ψυχές που είναι πάρα πολύ άρρωστοι, δηλαδή οι λειτουργίες τους είναι μηδενικές και ντούτοις φοβούνται να πεθάνουν. Και μια τέτοια περίπτωση ήταν και η μητέρα μου και τη βοήθησα σε αυτή τη μετάβαση και φοβούνται να πεθάνουν και ενώ το σώμα τους σαπίζει και πρέπει να φύγουν, εντούτοις κρατιούνται στη ζωή αυτό που λέμε με τα δόντια. Και αυτά τα άτομα μπορούμε να τα βοηθήσουμε καλώντας τους ψυχοπομπούς να μπορούν να βοηθήσουν αυτή την ψυχή να έχει μια καλή έξοδο ομαλή, χωρίς να υπάρχουν αυτές οι αντιστάσεις. Οπότε για να μπορούν, λένε μέσα από το μήνυμα που πήρα, να μπορούν να μας ακούσουν οι ψυχοπομποί μας, χρειάζεται μια διαδικασία σύνδεσης μαζί τους. Βέβαια κάποιοι παλιοί μου μαθητές έχουν κάνει ήδη σύνδεση. Αλλά τώρα αυτή η σύνδεση αφορά όλους αυτούς που ενδιαφέρονται να μεσολαβήσουν ως βοηθοί για να οδηγήσουν κάποιες ψυχές εκεί που πρέπει να οδηγηθούν. Εντάξει. Οι ψυχοπομποί μας λαμβάνουν, να ξέρετε, πάρα πολύ καθαρά. Άλλωστε και όλες οι οντότητες, οι θεραπευτές, οι χειρουργοί μας λαμβάνουν καθαρότατα. Εμείς δεν τους ακούμε, εκείνοι μας λαμβάνουν μέσω εθερικών δικτύων και έτσι όταν τους ζητάμε να μπορούν να βοηθήσουν και σε δυστυχήματα πολύ νεκρά ή τώρα που έχουμε και πάρα πολλούς πολέμους, θανάτους, οι προσωπικοί μας ψυχοπομποί όταν τους επικαλεστούμε έχουν την δυνατότητα να συνδέονται και με άλλους ψυχοπομπούς και να πηγαίνουν σε ένα πολύ νεκρό δυστύχημα